3, 2, 1, action. Καλησπέρα. Είστε συντονισμένοι στο Παράνια FM με την Παρίνα Γεωργίου και το κρου. Παραπάνω. Υπόσχομαι πως δεν είμαι τόσο αυστηρή μετά που κλείνουν οι κάμερες. Λοιπόν, πώς είσαστε, πώς περνάμε, γενικά η ατάκα είναι έχει κανέναν καλά? Η απάντηση, ξέρω εγώ, διαφέρει από φάση σε φάση. Λοιπόν, σε αυτήν τη φάση όμως είπαμε να κάνουμε έναν επεισόδιο το οποίο ψιλοαπασχολεί όλον τον κόσμο, γιατί είναι πάρα πολλά πλέον στη ζωή μας. Και αυτό είναι AI tools και φυσικά το ChatGPT. Λοιπόν, παιδιά, η τεχνολογία αναπτύσσεται χρόνο με το χρόνο. Όπως όταν ευκήγαν τα computers και φοβούμασταν όταν να φύγουν άλλες δουλειές ή ότι ήταν να καταργηθούν κάποια άλλα πράγματα, ή όπως ήρθαν κάποια άλλα συστήματα και φοβούμασταν ότι ήταν να εξαφανιστεί η ανθρωπότητα ή οτιδήποτε άλλο. Σε αυτή τη φάση όμως γίνεται λίγο πιο περίεργη η κατάσταση, γιατί βλέπουμε ότι δημιουργηθήκαν αρκετά AI tools που όντως δεν χρειάζεται τόσο εργατικό δυναμικό ή ανή εν τέλει σε κάποια φάση νέες θέσεις εργασίας. Άρα οι απόψεις, ξέρω εγώ, δίστανται. Τώρα, όσον αφορά το γενικό, το AI και το ChatGPT, γίνεται τούτο το πράγμα τώρα, η τεχνητή νοημοσύνη να μας κάνει τις δουλειές μας. Και δεν μιλώ μόνο για τις εργασιακές σε αυτήν τη φάση, ενώ και για τις φιλικές. Γίνεται τώρα να μιλώ μαζί με το φίλο μου που χώρισε και σαν μιλούμε και συμβουλεύω τον να μου λαλεί ένα λεπτό, να πιάνει το κινητό του, να μάσετε κάτι έτσι περίεργα, να του λαλώ ρε, και στείλες της, ναι. Και να μου λαλεί όχι κορί, όχι, μιλώ. Και να πιένω έτσι να βλέπω να μου κάνει και να βλέπω το ChatGPT και το chat τους, να τον συμβουλεύει. Και εγώ να είμαι κάπως, σίγουρα θέλεις να σου πω, σίγουρα χρειάζεσαι με κτλ. Λοιπόν, το chat γενικότερα, όταν αναπτύξουμε δικά μας θέματα, κάνει και το vibe που του διούμε. Κάνει δηλαδή τη δική μας την πλευρά. Δηλαδή γράφουμε χώρισα, είμαι στεναχωρημένο, στεναχωρημένο, έγινε το και το, που τη δική μας την πλευρά. Το chat, επειδή βλέπει και από το γράφεις, δεν να πιάσει κάποιαν αλφα αντικειμενική πλευρά, να πάει με βάση εκείνα που του γράφεις εσύ. Άρα το να σε συμβουλεύει το chat, που μόνον του είναι λίγο προβληματικό. Χρειάζεται η ανθρώπινη επαφή. Και είδαμε το ήδη που χρόνια πριν, να σας θυμίσω, όταν εκλειστήκαμε σπίτι μας, πόσο πολλά ήμασταν στα social media. TikTok trends, Instagram, Facebook, οτιδήποτε άλλο πέραν της ανθρώπινης επαφής. So, από εκείνη τη φάση είναι εμείς, anyway, ήμασταν που ήμασταν έτσι, τώρα όμως γίναμε έτσι. Και τούτο γίνεται ακόμα πιο προβληματικό. Δηλαδή, μας κάνουν τα stories, μας κάνουν τα posts, μας κάνουν τα trends που βλέπουμε. Τώρα φτάσαμε σε μια φάση να μιλούμε με την τεχνητή νοημοσύνη για να μας λήξει τα ερωτικά μας ή να μας ξεκινήσει μια νέα εργατική, επαγγελματική ζωή, ό,τι θέλει ονομαστό, και αποφασίζει τσίνο με βάση τα δεδομένα που του διούμε εμείς. Γιατί χρειάζεται η ανθρώπινη επαφή σε αυτή τη φάση? Ο άνθρωπος σου, ο φίλος σου, ζήτα μαζί σου, ξέρει ακριβώς πώς νιώθεις, μπορεί να σου πει να δύο πράγματα παραπάνω. Το chat σου, το account σου, που πολλοί το πληρώνουν κιόλας πλέον, έχει κάποιον συναίσθημα ή κάποια υπόσταση ανθρώπου. Και άκουσα κιόλας πρόσφατα από ένα δικό μου άτομο ότι μπορείς να διαλέξεις το ChatGPT με ποιον τρόπο να σου μιλά. Αν το θέλεις σαρκαστικό, αν το θέλεις ευγενικό. Το ύφος της απάντησης του και καλά, οκ. Εμένα μπει μου. Αλήθεια πολλά σκληρόν το chat μου εμένα. Πραγματικά έβαλα το να μην μου χαϊδευκεί τα αυτιά μου. Ναι. Που για μένα όμως αναπτύσσουμε και άλλα θέματα ψυχικής υγείας. Γιατί πόσο να μπήξει να μπήξει. Και που την άλλη, άμα το chat είναι υπερβολικά ευγενικό, αναπτύσσουμε κάποια στοιχεία ναρκισισμού, εγωκεντρισμού, ότι δεν εγώ που φταίω που με χώρισε. Τσίνος φταίει. Δεν είμαι εγώ. Είπε μου το chat. Ή τώρα, ας πούμε, καθούμαστε και μιλούμε για κάτι, έλα να το ψάξουμε στο chat. Με μια επικοινωνία, ξέρεις, ο κάθε άνθρωπος διαφέρει από τον άλλον. Ερχόμαστε από διαφορετικές ιστορίες, διαφορετικά υποβάθρα. Μπορεί να αναπτυχθεί μια τέλεια συζήτηση. Εν και λέω σου, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις.
Πώς μπορείς όμως να το χρησιμοποιήσεις σωστά χωρίς να χάσεις εσύ τη δική σου υπόσταση? Γράψε κάτι, ωραία, τη θεματολογία σου, πώς το σκέφτεσαι με σένα τέλος πάντων, και βάρ' να σου το διορθώσει, να σου το ωρεοποιήσει. Έχω ας πούμε άτομα στον κύκλο μου που γράφουν κάτι, έναν έξαλλο μήνυμα και περνούν το από το chat για να το κάνει πιο ευγενικό για να μην παρεξηγηθούν. Τούτον ακούω το. Εξ αρχής όμως το chat να σου γράψει το μήνυμα που θέλεις να χωρίσεις τον κομμενάκι, τούτον τα ακούω. Δηλαδή τώρα το chat ξέρει τι σε πείραξε αυτόν καθ' αυτόν και πώς μπορεί να το αναλύσει και να το επικοινωνήσει. Δηλαδή η τεχνητή νοημοσύνη έρχεται από άλλα πράγματα, δηλαδή από το ίντερνετ, από άλλα άρθρα και ξέρω εγώ και ευκάλλει σου legit πράγματα, αλλά πρέπει να τα κάνουμε και λίγο double check. Συνεχίζουμε να πιστεύουμε 100% την τεχνολογία και το πράγμα είναι προβληματικό που μόνον του. Εγώ γενικά είπα ότι άμα φτάσει η φάση του με τεχνολογία και κυκλοφορούν δάμε ανάμεσα μας ρομπότ, να φύγω από τον κόσμο. Δεν θέλω καν, Blade Runner εγώ, δεν θέλω. Δεν μπορώ να το διαχειριστώ το πράγμα. Καλά να είναι να ζήσουν μαζί μας, είναι πρόβλημα. Εγώ όμως φοβούμαι. Φοβούμαι πάρα πολλά. Όχι ότι να μας κάνετε δουλειές και τα ούλα ήρθαν οι μετανάστες και να πιάμε άλλη πλευρά τώρα πολιτική. Καμία σχέση. Απλά η τεχνολογία χρειάζεται anyway τον άνθρωπο για το κάνει monitor. Γιατί καμιά φορά ξεφεύγει. Είναι πρόσφατα που λένε ότι θέλαν να περιορίσουν λίγο τεχνητή νοημοσύνη γιατί έκαμε κάποια πράγματα λίγο περίεργα. Ήταν σαν πω ανέπτυξαν κάποια συναισθηματική υπόσταση και λίγο πιο aggressive. Ναι, τώρα έχει και ένα trend που γίνεται, που κάνουν σε podcast με το AI. Βάλουν σε ψεύτικους ανθρώπους να μιλούν και να κάνουν συζήτηση. Θα με είχα δει ραδιοφωνικό σταθμό στην Κύπρο με AI δημοσιογράφο ή ραδιοφωνικό παραγωγό. Και ήμουν κάπως, εντάξει. Και βλέπουμε σιγά σιγά ότι αρκεύουν κάποιες δουλειές και μειώνονται και δεν λέω μόνο για το εργασιακό κομμάτι. Γενικά, παιδιά, μια ταινία αλλάζει το ύφος της. Ένα content αλλάζει το ύφος του. Καταλάβεις που τις παύλες που έχει non-stop ότι ChatGPT. Ενώ φύεται τις τεγές, τις γέριμες, φύεται τις, να με ευκάλει μάτι. Και συγκεκριμένη παύλα, έχει να βάλεις τη σωστή να θέλεις. Άκου τώρα τι μου είπε. Ναι. Τον το πράγμα. Βλέπουμε ότι οι φωτογραφίες αλλάξαν. Δηλαδή, βγάλεις μια φωτογραφία και μετά βλέπεις το feed, στο Instagram, και ξαφνικά όλος ο κόσμος είναι ο ίδιος. Μα δεν τέλος γίνεται κάθε μέρα να έχετε trim το γέννη σας και κάθε μέρα το eyeliner σας να νύσω. Εγώ ευτός είπα θα βαφτώ σε κανέναν επεισόδιο γιατί είναι και chance να πετύχω το contour το ίδιο. Όχι το eyeliner να γραμμεί για μένα τραφκέται ίσα πάνω. Βλέπουμε ότι τα trends γενικότερα τώρα λίγο πολλά μαζεμένα όλοι οι άνθρωποι κρατούν μια αλφα γραμμή και βλέπουμε το κάτι της διαφορετικό. Δηλαδή κάποιον άτομο το οποίο χρησιμοποιεί ChatGPT, κάποιο άτομο το οποίο χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη, ενώ παρακμιακός, ενώ μα πώς την ευκαιρία εντούτος, τι κάνει. Παιδιά, σε τη φάση έχω να σας πω ότι μπορώ να πω τον εαυτό μου παρακμιακή, για να είμαι ειλικρινής. Εγώ να το χρησιμοποιήσω μόνο για να μου διορθώσει κάτι, και άμα είναι κάτι που όντως θεωρώ ότι χρειάζεται κάποια αλφα διόρθωση, ιδιαίτερα στα επαγγελματικά μου πράγματα, άμα δεν έχω κάνει presentation ή οτιδήποτε άλλο. Να του πω τα ερωτικά μου, τα οικογενειακά μου ή τα οικονομικά μου, παραπάνω να κλάψω παρά να βρω λύση. Παραπάνω να πω ίσχαλα να μου ρομπότ, παρά να ήμουν άνθρωπος. Όχι, φτάνουμε σε μια φάση να σκέφτομαι κι άλλο τα υπαρξιακά μου, γιατί ξέρετε τι, τα trends τώρα με το ChatGPT, π.χ. να πιάμε το trend της ομορφιάς, εγκάνε που εμείς είχαμε το Super Κατερίνα. Και βλέπαμε τις τύπησες με τους κοιλιακούς, με το μαλάκι, με τα αρετουσαρίσματα πάνω σκάτω, γιταρίδι ταμείων. Τώρα βλέπεις το χωρίς καν που επαγγελματία φωτογράφο, χωρίς καν που κάποιον επαγγελματία να κάνει editing, έναν πράγμα που φαίνεται ότι είναι AI, αλλά γίνεται πάρα πολλά αποδεκτό. Δηλαδή, βγάλω τη φωτογραφία, ξέρω εγώ, π.χ. καρναβάγια, και φαίνονται πίσω φάσεις σαν πως είσαι στο Ρίο, αλλά είσαι στη Λεμεσό, μέσα στο κέντρο της Λεμεσού, απέναντι από τον Αγιώτη. Μα πού έβρεθηκε τζάμε το καρναβάλι του Ρίο, και έβγαλες μου φωτογραφία και βάλες μου Λίμασολ Σάιπρους. Πού ήταν τούτο, κι εγώ δεν το είδα. Δημιουργείται μια άλλη πραγματικότητα. Και πριν λίγο καλή ώρα είχαμε και το κομμάτι της πραγματικότητας σαν συζήτηση πριν ανοίξουμε την κάμερα. Η πραγματικότητα, εντάξει, που ζούμε, δύο ανθρώποι ή περισσότεροι άνθρωποι, σημαίνει ότι ζουν την ίδια πραγματικότητα. Μόνον το πράγμα, επειδή απλά είμαστε πολλά διαφορετικοί άνθρωποι και χαρακτήρες, με διαφορετικά πιστεύω, διαφορετικά backgrounds κτλ.
Άρα σκεφτείτε με στο το πράγμα, να βάλουμε και κάποιο AI που βλέπει που όλη τη φάση του ίντερνετ, για να πραγματικότητα να σου μιλήσει. Να ευσταθεί κάπου. Εν ήξερε όμως. Του τον ούλον το φάσμα δαμέ, και αν ήξερε ήταν να πει εκείνον «Bye Felicia». Δεν θα άντεχε αυτήν την υπόσταση η οποία υπάρχει. Να πούμε και για τους γραφίστες, ότι επηρέασαν τους πολλούς γραφίστες. Πλέον κάνουν όλοι κάτι flyers απέσια με το AI, όλα automated. Βαρεθήκα να βλέπω και το flyer, το μαύρο με τα χρυσά τα γράμματα, που τα διαχωρίζει σε κουτούθια, δεξιά-αριστερά, και άλλο ένα κουτούι που κάτω, η ίδια γραμματοσυρά, ο ίδιος τρόπος βάλουν τις φωτογραφίες, είναι όλο το πράγμα το ίδιο. Εν επιθυμήσαμε εμείς, τουλάχιστον τα παιδιά του 90s, που ξαναλέω την ηλικία μας, τι είναι το ρο, η ρο η φωτογραφία, η ρο η εικόνα, το ρο το γράψιμο, στο χέρι. Πόσο καιρό είχε γράψετε στο χέρι? Όχι, μου έπιανα calendar, 2023, και Δευτέρα, Τρίτη, Τάρτη, με την Παρασκευή, και αν δεν έγραφα να μπούχω μες την ημέρα και το σβήνω μανιακά, σημαίνει είναι εφευκαινή η δουλειά μου. Τώρα, πέραν το ότι υπάρχει το πράγμα και λόγω τεχνολογίας, calendar online κτλ. Βλέπουμε ότι πραγματικά είναι όλο το ίδιο και εξαφανίζεται το uniqueness. Δεν υπάρχει εκείνο που να πεις wow, πρώτη φορά το βλέπω. Κάμνει το ένας, ενθουσιάζεται, λέει αφαίνεται πολλά ωραίο το πράγμα, αφαίνεται πολλά clean, και πιάνουν μια γραμμή και ακολουθούν την. Πού είναι η δική σου υπόσταση, πού έβαλες το χέρι σου για μένα να πω έκαμε το τάδε. Και τα μέρκονται και άλλα κομμάτια, η τέχνη, η μουσική, το πώς ακούετε. Έστειλε μου φίλος μου άλμπουμ δικό του που έκαμε με AI. Η μουσική παραγωγή που είναι να πάνε ακριβώς. Τα συστήματα τα άλλα όλα που είναι να πάνε, η φωνή πραγματική του κάθε νου που τη δουλεύει χρόνια για να φτάσει για με που είναι. Μπορεί απλά να γίνει σε οποιονδήποτε με έναν AI. Και αν κάνεις live, φκένεις με το AI, ή ακούεις το μόνο του να παίζει και εσύ απλά είσαι για με έτσι. Αν χορέψεις, βλέπεις μόνο εικόνες AI και πλέον φεύγει και το κομμάτι της κίνησης, φεύγει το κομμάτι της έκφρασης, φεύγει το κομμάτι της ατομικότητας, φεύγει το κομμάτι του ανθρώπινου ίσως. Ποια είναι η ανάγκη του κόσμου για το πράγμα όμως? Μετρά πολλά το ότι είναι γλίωρο, ρε. Και βάλει πλέον ο κόσμος δεν έχει το χρόνο π.χ. να κάνει κάτι και απλά Ναι. έφερε την εύκολη λύση. Ναι, Εξαρτάται από καθένα και πώς το χρησιμοποιεί. efficiency. Ναι, ας πες τη δουλειά μου πολλά είναι το efficiency. Οτιδήποτε να είναι δουλειά δικιά σου. Μπορεί να σε δώσει ας πούμε μια ιδέα που μπορείς να μην σκέφτηκες. Πολλές φορές το ChatGPT, το AI γενικότερα, βοήθησε τον κόσμο να τελειοποιήσει μια ιδέα επειδή πέντω ένα tool το οποίο είχε σκεφτεί ή μια ιδέα που είχε σκεφτεί. Το θέμα όμως να ξεκινά λίγο από εμάς. Παιδιά, μείνουμε στη φάση να τα αφήνουμε όλα στο AI, τούτο δαμέ, έτσι να δάει μαζί μας. Και μιλούμε ότι οι παθήσεις που παγιά γίνονταν σε πιο μεγάλη ηλικία εναρκούνται πιο κοντά σε εμάς. Και όχι μόνο αυτοάνωσα ή οτιδήποτε άλλο. Το memory. Γίνεται να μιλούμε με ανθρώπους τώρα που είναι υγιέστατοι και να χάνουν τόσο πολλά το memory τους. Γίνεται ούλα να σε μια οθόνη. Γίνεται να μην μπορούμε να πάρουμε μια απόφαση μόνοι μας. Γίνεται να βγάλουμε ολόκληρα policies που το ChatGPT. Γίνεται καν να μιλήσω στη φίλη μου ChatGPT. Παιδιά, είμαστε εμείς. Είμαστε ανθρώποι και χρειαζόμαστε δαμέ. Ενώ όλη η φύση χρειάζεται. Και έχει και κάτι άλλες ιστορίες που εκτεθήκαν ανθρώποι, βάλαν το AI να φυγέται ο πρόεδρος, έτσι κουβέντες. Μα και bullying έτσι είχε γίνει Ναι. το τελευταίο διάστημα, είχα διαβάσει, που δαμε ήταν να πει και τώρα για το κομμάτι της πραγματικότητας. Ειδικά αν το κάνεις με κατσίαν, όχι, αλλά είδαμε ότι ξεκίνησε ένα trend του τύπου βάλε φωτογραφία του συντρόφου σου με τη δική σου, ότι φυγέστε. Βάλε τη φωτογραφία σου με το celebrity που θα θέλεις να δεις που κοντά και βγήκαν τα trends που βγάλουν selfies στο ασανσέρ και καλά και βλέπεις τον David Beckham με τη Μαρία Κωνσταντίνου μέσα στα ασανσέρ. Και είσαι κάπως εγώ τώρα. Τι να πιστέψω, ήρθε δαμέ άραγε και είναι αρκετά ρεαλιστικό πολλές φορές ή κάποιες φορές βάλεις τη φάτσα σου και εν είσαι εσύ και φοητσάρικο. Είχατε ένα post ενός μαχαζού στην Κύπρο με καλλιτέχνες που τους ξέρουμε, Κυπραίους, και έκανα ζούμπα στη φάτσα της κοπέλας που με βάλασαν από AI και ήμουν κάπως εν τούτη. Και στέλνεις μήνυμα και είπα της, κόρη τι έγινε δαμέ, και λέει μου κόρη δεν ξέρω. Και έκαναν το post, το συγκεκριμένο μαχαζί, έκαναν το post. Η κοπέλα ήταν η ίδια. Και αλλάξαν της
Τα πάντα. Ή προφανώς ο David Beckham ήρθε στην Κύπρο. Από όσο ξέρω. Το AI όμως μπορεί να ξέρει καλύτερα από μένα. Τούτα τα trends, η αλήθεια λέω φοητσάρικα γιατί ανοίγει πολλές πόρτες. Ανοίγει πόρτες για παρεξηγήσεις, για mocking, για bullying, για βία, ηλεκτρική βία ή οτιδήποτε άλλο. Και κάπου τζαμέ στη φάση που βάλουμε τις φωτογραφίες μας στο AI, έστω και για να μας διορθώσει το κάτι της, δημιουργά και άλλες ανασφάλειες. Γιατί λέω σας, εμείς πιάνναμε τα περιοδικά που τα αντζίζαμε και είχαμε πάλι άλλα πρότυπα που αγχωνούμασταν για το πώς να φαινούμαστε σαν αγόρια, σαν κορίτσια ή οτιδήποτε άλλο. Σκεφτείτε τώρα να το βλέπετε non-stop, γιατί το περιοδικό μας πρέπει να σε μια φορά την εβδομάδα. Στο Σούπερ Κατερίνα πρέπει να φύγει κάθε Σάββατο, θυμούμαι. Είχε και ωραία δωρούθια. Κάπου για με έφτιανε. Είχε κάτι δωρούθια έτσι αντιλιακά και κάτι ποτούντα που έπαιρνε μες στη θάλασσα πολλά ωραία. Τέλος πάντων, τώρα είσαι όλη την ώρα στο κινητό. Σε όταν βλέπεις τούτες τις νέες τάσεις, non-stop, το που ανοίξεις τα μάτια σου, πιάνεις το κινητό σου πλέον. Και τώρα είμαστε σε φάση που πραγματικά θέλω να σύρω το κινητό. Πάω, ας πούμε, να ξυπνήσω πρωί και κάνω έτσι για να δω την ώρα. Και ανοίγει το Wi-Fi, ανοίγουν όλα. Non-stop ειδοποιήσεις, άγχος. Και μπαίνεις μέσα και θεωρείς όλα τα πράγματα και είσαι κάπως πρέπει να χάσω κιλά, γιατί φαίνομαι έτσι, να χρησιμοποιήσω κι εγώ το AI, να βάλω ρετούς, μα τούτη είσαι πολλά ωραία τα ρούχα της, μα τούτος είναι πολλά ωραία αντιμένος, μα τούτος φαίνεται ότι πάει γυμναστήριο. Και τελικά είναι ο Γιώργος που κάθεται στον καφενέ που τον ξέρω και έχει τα σουβλάκια μέσα στο στόμα του την ώρα, αλλά είναι έτσι με six-pack. Από προχτές είδα ρε Γιώργο μου. Είναι τέλος έγινε το πράγμα. Κάνουμε άλλες πραγματικότητες με τη βοήθεια αυτών των tools. Μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις προς το δικό σου καλό, να μην γίνεται εις βάρος σου, αλλά υπάρχει μια γραμμή. Μια γραμμή, μια νοητή γραμμή. Μην περάσεις την γραμμή. Χάνεις το creativity σου, χάνεις το μυαλό σου, χάνεις συζητήσεις, τις οποίες πραγματικά μπορείς να έχεις να κάνεις με ανθρώπους δικούς σου και να αναπτύξεις πολλά τέλεια θέματα και να φτάσεις σε μια λύση. Χάνεις το uniqueness σου, χάνεις εσένα. Με λίγα λόγια. Και μπορεί τώρα το βίντεο για κάποιους ανθρώπους να φανεί παρανοϊκό, ειδικά τους Gen Z που ψιλομεγαλώσαμε τα social media, AI κτλ. Εμείς όμως που ήμασταν μες στη μέση, και είδαμε και τη μια πλευρά που το μόνο παιχνίδι που είχαμε στο κομπιούτερ μας ήταν το πίνκου, που έβασταν το δίσκο και παίρνει τα φαγιά στο εστιατόριο. Τι το θυμούμε και τις τεράστιες οθόνες, ξέρω εγώ, και μετά φτάσαμε στην πιο digital πλευρά, που είναι ούλα digital, ούλα. Οι δουλειές, οι φωτογραφίες, τα memories σου, τα φαγιά σου, είναι ούλα και αμέ. Εμπήκεν τώρα και η τεχνητή νοημοσύνη. So τώρα ισοπεδωθήκαν τα πάντα. Έχει κάποιους ανθρώπους που κρατούν τη φύση τους, έχει κάποιους ανθρώπους που το έχουν μπαλανσαρισμένο, έχει κάποιους ανθρώπους που πάσουν αυτόν καθ' αυτόν με το AI. Είχαμε συζητήσεις και με άλλα άτομα, τα οποία πραγματικά που μπορεί να μην το δουλεύουν καθόλου, αποφασίσαν πως όχι, και μπορεί να είναι κάτι που ξέρουν όντως, να το ξέρουν, το συζητούσαν πριν μισή ώρα. Τώρα λεπτό να τσακάρω. Και είναι εγκάς στον Google, μέσα στο ChatGPT. Εγώ ακόμα βάλω μέσα στον Google search και πάω να δω εικονούες για να δω τι όντως είναι το σωστό άνθρωπο να διαβάσω. Σε έτσι φάση boomer. Άρα πιστεύεις ότι χάθηκε το debate, χάθηκε η συζήτηση? Χαθήκαν πολλά πράγματα, γιατί ήδη είχα χάθει με τα smartphones. Τώρα όμως χάνεται γιατί μπορεί να κάνεις μια συζήτηση και να πει ένας του άλλου ρε τώρα το κοιτάξω στο chat. Είναι το πρώτο πράγμα να ακούσεις σε όλες τις παρέες. Έστειλε μου άτομο και λέει μου κόρη σταμάτα να βάλεις φαγιά. Ξέρω εγώ στα social σου και μάχομασταν, ξέρω εγώ πάσουν την κουβέντα, έχασε 20 κιλά που του έκαμε διατροφή το ChatGPT. Πού είναι το κακό σε τούτο όμως? Τούτο ήταν πολλά ενδιαφέρον. Αλλά είναι καλό να πάει και σε έναν ειδικό να το μετρήσει. Το ChatGPT το μετρά. Δηλαδή σου πιάσει το τέτοιο, πιάσει το... Εν μπορείς να πιένεις μόνο με εκείνο, γιατί ενώ σας σου λύσει ψυχολογικά σου το ChatGPT, τύφλα να έχουν οι ψυχολόγοι. Με ο ψυχολόγο έχεις interaction. Να σου πει κάτι που να σε κάνει trigger. Το ChatGPT να σου απαντήσει σε εκείνο που εσύ να του πεις. Θα σε κάνει trigger αν δεν ανοίξεις εσύ την πόρτα. Θα σου πει που μόνον του έλα φάει τούτον ή με στείλεις τούτο ή κάμε φτιάσει αν δεν δείξεις εσύ την πρόθεση. Μα γι' αυτό που σου λέω, είναι το ανάλογα το πώς το χρησιμοποιάς. Χρειάζεται όμως η ανθρώπινη υποστάση για να κρατιέται κάπου τον balance. Είναι το point. Έχει και πολλά καλά. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να φέρει και πολλά καλά, μπορεί να σε βγάλει σε δύσκολη θέση, μπορεί όντως να σου δημιουργήσει κάποια νέα πράγματα τέλος πάντων στο μυαλό σου, να σε βοηθήσει. Το θέμα είναι, και εδώ που κάνουμε ένα άρκιου, είναι να μην είναι αυτόν καθ' αυτόν μόνο τούτο. Να μην βασίζεσαι μόνο σε τούτο. Ένα από τα πολλά όμορφα πράγματα που έχει ο άνθρωπος και το μυαλό μας είναι η αμφισβήτηση.
Αν δεν αμφισβητάς, δεν έχεις κάτι να αναπτύξεις. Με την αμφισβήτηση φτάνεις πιο κοντά στην πραγματικότητα. Αναρωτιέσαι, άραγε τούτον, είναι σωστό, λάθος, πώς να το διαχειριστώ ή οτιδήποτε άλλο. Άμα μπαίνεις αυτόν καθ' αυτόν με ό,τι θυκιαβάζεις, ακόμα και αν ήταν AI, να ήταν εφημερίδα, να ήταν ένα άρθρο, πάλι κάτι χάνεις. Έχουμε και εμείς τη δική μας υπόσταση και την υπόλοιψη σαν άνθρωποι, ο καθένας ξεχωριστά, και πανέμορφο να το μοιράζεσαι. Αντιλαμβάνομαι ότι πολλά άτομα από εμάς μπορούμε κάποια πράγματα να μοιραστούμε, ακόμα και με δικά μας άτομα, και προτιμούμε να το έχουμε σε πιο απομακρυσμένο, με κάτι τρίτο, με κάτι ίσως το οποίο εν chat ή να μπας στο τηλέφωνο μας, κατανοητό, είναι όμως μόνο τούτο. Και είναι γι' αυτό που είμαστε εμείς δάμε. Κάτσαν κόσμο φυλακή που το chat. Τι για το. Το γεγονός ότι το chat έχει όλα τα προσωπικά μας δεδομένα, όποιος έχει account και ξέρω εγώ, είναι φοητσάρικο και συνεχίζεις και βάλεις το πρόσωπο σου, συνεχίζεις και βάλεις τα μωρά σου και τα μωρά που είναι σαν στη φωτογραφία, πρόβλημα, γιατί τον καιρό μου φκένασαν και φωνάζα για το Facebook. Τώρα είμαστε σε πολλά πιο βαθύ πράγμα, σε πολλά χειρότερο πράγμα, δηλαδή διούμε τα ούλα. Επίσης έχει δουλειές που σε θιώχνουν αν δεν το χρησιμοποιάς. Είμαι η επόμενη. Μες στα KPI τα είχα χρησιμοποιήσει. Ναι, έχει δουλειές όμως που την άλλη που τους είπα συγκάμετε AI tools και μετά θιώξαν τους. Ναι, Ενώ εξαρτάται τα. που δουλειά σε δουλειά να μου να γίνει. Όπως και να έχει όμως, όσον AI και να βάλουμε, πρέπει κάποιος να το κάνει monitor. Και τώρα μπορεί ας πούμε να απολυθούν 50 άτομα και να κρατηθεί ένας για το monitor, όμως πιθανόν, όπως ανοίξαν άλλο τόσες δουλειές βρίσκοντας κάτι καινούριο, να ανοίξουν άλλο 50 θέσεις καινούριες που να με βάσει την τεχνολογία. Δεν ξέρουμε. Είμαστε δάμε να το δούμε. Το θέμα είναι να το χρησιμοποιούμε, το τι είμαστε, να το κάνουμε embrace, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να πάμε κάπου. Αν το ChatGPT γίνει καθαρά ο ψυχολόγος σου, ο διατροφολόγος σου, οτιδήποτε άλλο σου γίνει, δεν έχεις να φτάσεις και πολλά μπροστά σε ανθρώπινο επίπεδο και επισημάνω το πράγμα. Τονίζω και ξαναλέω, μπορεί να σε βοηθήσει σε κάποια πράγματα, όμως π.χ. τώρα θέλω να λύσω ένα δικό μου θέμα. Ο ψυχολόγος θα μου πει κάτι που θα με κάνει trigger, πας σε συζήτηση. Το chat αν του πω εγώ, το, να πάει και αμέ, διάστου δεδομένα. Το body language δεν υπάρχει. Η τονικότητα της φωνής δεν υπάρχει. Οι εκφράσεις δεν υπάρχουν. Γίνεται το πράγμα. Τι μου λες τώρα? Not yet. Not yet. Σφύρα του και έρχεται. Θέλω να φύγω από τον κόσμο. Το συναίσθημα είναι νοημοσύνη στην τελική. Είμαι σίγουρος ότι είναι το πράγμα Μάνα να μου, I αναπτύξει get it, κάποτε αλλά κάτι. ναι, θυμώνω, χαμογελώ, αναρωτιούμαι. Είμαι έτσι, κλείω. Κατάλαβες, το πράγμα πώς μπορείς να το μεταφέρεις. Μπορεί, νομίζεις. Μπορεί και μπορεί να το κάνει και πάρα πολλά καλά θέμα, είμαι σίγουρος. Γιατί είναι συναισθηματική νοημοσύνη. Όσο πιο πολλά του ταΐζεις και το πράγμα, τόσο πιο κοντά έρχεται σε σένα. Λοιπόν, προτιμώ να είμαι κάπου και να κυνηγώ βίσσονες, τη τσίρα, Ναι, το ατέρτα. τέτοιο, μπράβο, παρά να το ζήσω το πράγμα. Εμένα η μάμα μου έρχεται και λέει μου «Μα είδες να τα μωρά που τα βάλουν στο Facebook και μιλούν». Θυμάστε, είχε ένα trend που ήταν κάτι babies Ναι. και μιλούσαν κανονικά σαν adults. Ναι. Ήταν σοκαρισμένοι. Μα κάνουν έτσι πράγμα το AI. Η μεγάλη γενιά είναι σοκαρισμένη που είναι το πράγμα. Μάνα μου στέλνει μου δαίμονες μέσα σε κλισές που είναι τα AI τα βίντεο και κάτι σκιές που πετάσσονται μέσα σε κλισές. Το Αντρέα μου έγινε θαύμαν. Και δε μες στην εκκλησία να που γίνεται και δείχνει μου τα... Και τι να της πω εγώ τώρα της γυναίκας. Μα εν τούτο που λέμε για πραγματικότητα, και άμα γίνεται φοητσάρικο. Εν είδατε και εσείς βίντεο που να ρωτιέστε αν είναι AI ή όχι. Έχει κάποια πράγματα που τελειοποιηθήκαν τόσο πολλά, που είσαι κάπως τώρα εν πραγματικότητα το πράγμα. Είναι AI. Πάλι κάτι με celebrity στην Κύπρο πετύχαν το τόσο πολλά που ήμουν κάπως ρε, μα πού μηνίσκω. Πού, εδαμέ κάτω, ας πούμε τώρα ηθοποιός τούτος. Συμβαίνει τώρα το πράγμα. Εν ακραίο όμως το πράγμα, ειδικά τα μωρά να μιλούν. Εντάξει, είδα και εγώ έτσι βίντεο και ήμουν κάπως, γίνεται. Εγώ πάνω που ξέρω τα μωρά, wow, τσαμέ να πυλογρίζονται. Είναι τέλος τα μωρά γίνεται να είναι ούλα καθαρά, ούλα το ίδιο και να είναι έτσι. Θέλω να μου πεις για τη φραουλίτα και τον Ναι, η μπανανίτο. φραουλίτα. Η φραουλίτα και τον μπανανίτο. All the cheaters around. Σε αυτή τη φάση των AI παιδιά ευκήκα οι φραουλίτες, οι μπανανίτοι και τούτοι που δεν ξέρω αν τα είδατε. Που ένας κερατώνει τον άλλον. Δεν έχει βίντεο με τούτους που να μην έχει comment μου. Έγραψα σε ούλους ότι διάτε λάθος πρότυπα. Ότι να μπουν τούτη κατάσταση με τα κέρατα. Γιατί μια γυναίκα πρέπει να κερατώνει.
Γιατί ο άντρας πρέπει να φαίνεται έτσι, γιατί ο άντρας έχει τα λεφτά και η γυναίκα ευτοχή, γιατί ξαφνικά ο άντρας φεύγει που το σπίτι και είναι οκ, ενώ άμα φύγει η γυναίκα δεν είναι οκ. Έμπηξα σε όλα τα βίντεο του AI, δεν ξέρω εντάλλω και ακόμα έχω TikTok, το κατάλαβα εντός γίνεται το πράγμα. Δείχνουν μια, δεν ξέρω, πραγματικότητα πολλά περίεργη, δεν μπορώ να ξαναδώ τις φράουλες με τον τρόπο. Ούτε τις μπανάνες μπορώ να ζω με τον τρόπο, ούτε τα μάγκο, ούτε τα αγκούρκα, γενικά όλα τα λαχανικά. Και μετά ευκάλασαν και τα AI. Τσιάρα, πούρους. Τίποτε δεν μπορώ να δω, τίποτε δεν μπορώ να ξαδώ, τίποτε με τον τρόπο. Κατάλαβες, δεν ξέρω. Τώρα είσαστε τα πραγματικοί εσείς. Είσαστε πραγματικοί. Κατάλαβες τα υπαρξιακά μου. Έναν κάνα τώρα, τραβούμε επεισόδιο ή... Με έναν Μαρίνα. AI. Εμπλάνες του νου. Μαρίνα. Πλάνες. Έτω. Το συζούμε και εγώ έτσι. Τα άλλα που φτιάχνει με το AI που είναι μπανάνες και τα μπανανιτάκια τα μωρά που τα βάλουν και γίνονται milkshake και κλέσουν οι μπανάνες. Εν κάνει που έντρο κρέας, ούτε μπανάνα ήθελα να φάω. Έκλαιτσε την ημέρα. Εθώρες τα μπανανούθια μες στον blender και ξεκινά και κλαίει όλη η νύχτα και ήμουν κάπως what the fuck. Κλαίει με το μπανάνες της AI που τις έκαναν milkshake. Αφού ήταν τα μωρά και κλαίασαν. Φοβούμαι το AI. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για καλό, as always, αλλά πάντα να υπάρχει εκείνος ο μαλάκας. Μα πολύ είναι όμως Κίνια. Έγινε να μην ξέρουμε σε ποια πραγματικότητα είμαστε πλέον. Εγώ έφαγα πολύ παραπληροφορήση από το AI. Για Μα τον όλοι πόλεμο. μας. Τα βίντεο που φτιάχναν από τον πόλεμο και ξέρεις στην τελική ποιος είναι ο τρόπος να καταλάβεις αν είναι αλήθεια ή όχι. Έπιανες το βίντεο και βάλες το μέσα σε άλλον AI και ρώτας το. Τούν το βίντεο είναι αληθινό ή είναι AI. Άρα το AI έκαμνε beef του άλλου του AI. Ναι. Μπορώ να σου πω πολλές κουβέντες Α, για το έτσι AI. κουβέντες. Ακραία πράγματα. Τα AI συναχτήκαν διάφορα AI μεταξύ τους και έκαναν community πράγματα τύπου Facebook. Έκαναν social media δικά τους για να επικοινωνούν τα AI μεταξύ τους σε δική τους γλώσσα, δεν την καταλάβουμε, για να λύσουν δικές τους απορίες. Ένα ακραίο πράγμα. Και λέτε μου να μην το φούμε το πράγμα. Ξεκάθαρα άνθρωπος δημιουργήσε το πράγμα γιατί ο Τσεζάμε πρέπει να διαχωριστούν, να τσακωθούν, να γίνει κάτι. μια τέτοια γλώσσα. μαλώνουν μεταξύ τους στο τέλος. Εντάξει, μια χαρά, ωραία. Αν έχετε κι εσείς κάποια ιστορία να μοιραστείτε για το AI, ας σας βοήθησαν, ας σας βοήθησε, αν οτιδήποτε άλλο, τέλος πάντων, αλλά να αφορά τεχνητή νοημοσύνη ή το ChatGPT, παρακαλώ συμπληρώστε τη φόρμα μας, πάρτε τη δική σας ιστορία, τη δική σας άποψη, ίσως ξανοίξουμε το κομμάτι γιατί είναι τεράστιο κομμάτι και τώρα άρχισε να γίνεται και πιο πολλά trend. Εύχομαι μια ημέρα να καταφέρουμε να φάμε μπανάνες και φράουλες και να τις βλέπουμε σαν φράουλες και μπανάνες και χωρίς να είναι ο ένας να τσιτάρει τον άλλον. Μέχρι τότε συνεχίζουμε μόνο παρανοϊκά. Ευχαριστούμε για τον χρόνο σας και σε αυτό το επεισόδιο. Και ακόμη μια επιθύμηση, like, subscribe και follow τις σελίδες μας ως Πάρατζι. Και εύχομαι η ζωή μας να μην καταλήξει να νουλεί AI. Συγγνώμη, τώρα έκαναμε επεισόδιο όμως. Είναι AI. Είσαστε αληθινοί. Ωραία, αφήστε με να περάσω τα υπαρξιακά μου. Καλή σας ημέρα. Bye.